παιδιά. Λοιπόν, πήγα 3 pack και το έχω ανοίξει. Ξέρω τι έχει μέσα. Πάμε να δούμε. Πρώτο pack. Το τελευταίο δεν θα το πιστέψετε ούτε κι εσείς ότι είχε μέσα. Το τελευταίο ήταν το θεϊκό pack. Λοιπόν, είχε αυτές τις κάρτες. Λοιπόν, πρώτη είναι Μολίνα. Δεύτερη είναι... εντάξει, δεν θα λέω τα ονόματα. Κρίσμα. Λοιπόν, top δεύτερο φακελάκι. Λοιπόν, πάμε δεύτερο pack. Είχε αυτά εδώ. Ναι, αυτά εδώ. Πάμε τώρα στο πρώτο pack που το top 1 που είναι, είχε τα πάντα top. Είναι το κάτω. Να το. Αυτό εδώ είναι το top. Και πρώτη, δεύτερη, τρίτη. Αυτή είναι η τέταρτη, η πέμπτη και η έκτη.